Δυσκολεύεσαι να χάσεις κιλά? Λοιπόν, άκου αυτό που θα σου πω. Και αν θέλεις, μπορείς να πετύχεις το δικό σου στόχο. Όσο και αν έχεις δυσκολευτεί να χάσεις κιλά. Και θα σου μιλήσω για ένα αποτέλεσμα 50 ολόκληρα κιλά μείον. Καλά άκουσες. 50 ολόκληρα κιλά. Και μιλάω για το αποτέλεσμα αυτό εδώ, της Χριστιάνας. Η Χριστιάνα, πριν ένα μικρό χρονικό διάστημα, πήρε την απόφαση, είπε το ναι στην καλύτερη εκδοχή του εαυτού της και δες εδώ σήμερα. Δες εδώ τη Χριστιάνα σήμερα μετά από 7 μήνες. Κατάφερε, ξεφορτώθηκε 50 ολόκληρα κιλά μέσα σε 7 μήνες και όχι απλά έχει ένα καταπληκτικό σώμα, δεν υπάρχει χαλάρωση, έχει περισσότερη ενέργεια από ό,τι θα μπορούσε να έχει πολύ καλύτερη διάθεση, ψυχολογία, αυτοπεποίθηση και όλα αυτά τα κατάφερε παίρνοντας απλά σοβαρά την απόφαση. Και ποια είναι αυτή η απόφαση? Η απόφαση της αλλαγής. Η Χριστιάνα είχε κουραστεί από το να προσπαθεί συνεχώς να χάσει κιλά, από το να νιώθει συνεχώς κουρασμένη, να μην έχει ενέργεια, να μην μπορεί να φορέσει τα ρούχα τα οποία της άρεσαν και πολλές άλλες δυσκολίες στην καθημερινότητα και είπε φτάνει πια. Κάτι πρέπει να κάνω, δεν πάει άλλο. Και έτσι λοιπόν πήρε σοβαρά την απόφαση της αλλαγής. Και όταν παίρνεις την απόφαση σοβαρά της αλλαγής, ειδού τι σου συμβαίνει με τη διατροφή της Herbalife. Έχεις τέτοιου είδους αποτελέσματα. Οπότε για εσένα που μπορεί να θέλεις να ξεφορτωθείς κάποια κιλά ή να διώξεις τοπικό πάχος ή οποιοδήποτε στόχο να έχεις, στείλε μου μήνυμα. Στείλε μου μήνυμα να σου δείξω πώς και εσύ μπορείς να έχεις το δικό σου θεαματικό αποτέλεσμα.